Άλλο ένα βιντεάκι και σήμερα με σετάκια σας έχω ετοιμάσει. Πάμε να τα δούμε σιγά σιγά, να δούμε τι έχει έρθει. Θα ξεκινήσω από το τζιν, αυτό το παντελόνι, το πάρα πολύ μαλακό. Στη μέση το λάστιχο φτάνει 1,20, στην περιφέρεια 1,30, έχει ελαστικότητα, είναι πολύ πολύ άνετο παντελόνι. Ήρθε και σε αυτό το χρώμα, στο χρώμα του πούρου. Υπάρχει σε μπλε σκούρο, σε γαλάζιο, σε μπεζάκι, σε κρού μάλλον και σε ροζ. Πάρα πολύ άνετο παντελόνι, αυτά τα ξανάφερα γιατί φύγαν όλα και είναι σούπερ άνετο και στη μέση και στην περιφέρεια καλύπτουμε και λίγο πιο μεγάλο νούμερο, οπότε είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε. Ήρθανε καινούργιες ζώνες που θέλω να σας δείξω με έτσι μεγάλες εγγράφες γύρω-γύρω, οι οποίες περνάνε και από τα φυλάκια του τζιν. Πολύ εντυπωσιακή έτσι ζώνη. Σε μπέζ και σε καφέ έχει έρθει, σε αυτό δηλαδή το χρώμα, μάλλον δεν είναι μπέζ, είναι κρού. Και σε σοκολά, πάρα πολύ ωραία ζώνη, γιατί περνάει και από τα φυλάκια του τζιν ή από τα φυλάκια γενικώς στα παντελόνια, οπότε μας βολεύει, θέλουμε και τέτοιες ζώνες. Και είναι και μακριά, τη βλέπετε πόσο περιθώριο έχει και σε μένα. Από πάνω σας έχω φορέσει καινούριο και εδώ μπλουζάκι, έτσι πολύ άνετη γραμμή, σαν χειροποίητο πλεκτό είναι αυτό. Έχει πολύ ωραίο τελείωμα, έχει πολύ ωραίο μανίκι, είναι πολύ άνετη, έχει ωραίο βε. Είναι γενικώς μια άνετη μπλούζα, την οποία θα μου τη βάλεις από μέσα, είτε με μακριμάνικο μπόντι, είτε με πουκάμισο. Εγώ σας την έχω φορέσει με μπλουζάκια που θα σας τα δείξω τώρα, που είναι καινούρια, είναι όλο δαντελίτσα και είναι πάρα πολύ σούπερ άνετα και καλύπτουν μέχρι και 1,20 θεωρώ στήθος το καλύπτουν. Θα σας δείξω τα χρώματα, εγώ φοράω έτσι το μπέζ, το οποίο είναι αυτό εδώ. Υπάρχει σε λευκό και υπάρχει και στο μαύρο. Πάρα πολύ ωραία, ελαστικά, πολύ άνετα για να τα φοράμε έτσι μέσα από σακάκια, μέσα από τέτοια μπλουζάκια. Γενικώς είναι ένα φανελάκι έτσι δαντελωτό που θα το ευχαριστηθούμε και θα το φορέσουμε. Είναι στα 18 ευρώ και καλύπτουμε μέχρι και 1,20 θεωρώ το καλύπτουμε άνετα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας δείξω τα σετάκια που σας έχω έτσι φτιάξει. Πάμε με πουκαμισάκι, με μικρό έτσι λεπτό, πολύ διακριτικό λουλουδάκι, το οποίο είναι σε γήινες αποχρώσεις. Πολύ ωραίο έτσι πουκαμισάκι. Έχει κουμπάκια μέχρι κάτω, έχει μαογιακά, είναι πάρα πολύ γλυκό και άνετο. Ωραίο μανικάκι. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο σαν μέγεθος, αν και έχει και πίσω έτσι πιετούλες. Καλύπτουμε και μικρό μέγεθος, στο στήθος νομίζω είναι μέχρι 1,20. Και από κάτω σας έχω συνδυάσει το παντελόνι αυτό το υπέροχο το μπέζ, που είναι καπαρντινέ, θα το βάλουμε και όλο το καλοκαίρι, με τη ζώνη την καινούρια αυτή σε σοκολά, μου αρέσει πάρα πολύ. Και μπορείτε να βάλετε το πουκαμισάκι αυτό από πάνω. Το παντελόνι εδώ έχει φυλάκια, οπότε μπορείς να βάλεις και τη ζώνη και να βάλεις και το πουκαμισάκι από μέσα και να κάνεις ένα πάρα πολύ ωραίο σύνολο. Το παντελόνι στη μέση φτάνει μέχρι 1,20, 1,30 περιφέρεια, έχει και λίγο ελαστικότητα. Από πάνω μπορείς να συνδυάσεις αυτό το εποχιακό, το τζάκετ, το αντιανεμικό, το οποίο είναι στα 25 ευρώ και υπάρχει μόνο σε αυτό το μπεζάκι διαθέσιμο, δεν έχω άλλο. Συνεχίζω με ροζ παντελονάκι ποντοστοφένιο, 1,20 μέση, 1,30 περιφέρεια, ελαστικό, σούπερ άνετο, τα ξέρετε, έρχονται συνέχεια, έρχονται φεύγουν, το κλασικό. Και από πάνω σας έχω συνδυάσει τη λιλά αυτή την μπλουζίτσα με τα στρασουλίνια που κάνει μέσα, σας έχω συνδυάσει πάρα πολύ ωραίο κολλιέ, βλέπετε πώς λαμπυρίζει μέσα έτσι το νήμα. Και με τα ροζάκια κάνεις ένα πολύ χαριτωμένο συνδυασμό, έτσι, πασχαλινό. Συνεχίζω με λευκό παντελόνι που μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ είμαστε λίγο πιο περιορισμένοι, πιο στενή γραμμή θα έλεγα. Μέχρι 1,20 περιφέρεια, μέχρι 1,10 μέση. Αυτά τα παντελόνια γίνανε sold out, πόσες φορές ξανάρθανε. Έχω αυτή τη στιγμή λευκό, κίτρινο, ανοιχτό και χακί. Πάρα πολύ άνετα παντελόνια και εδώ έτσι για καθημερινά και μπορείτε να τα συνδυάσετε με μπλουζάκια έτσι άνετα από πάνω. Εδώ έχουμε αυτό το υπέροχο κοντομάνικο, το οποίο ήρθε μόνο σε αυτό το χρώμα, μόνο ένα γαλάζιο βρήκα,
με πάρα πολύ γλυκό κολιεδάκι, έτσι με τα κόκκινα στοιχεία και τα κερασάκια. Σας έχω βάλει και το μαντιλάκι για να σας το δείξω, αν θέλετε να το βάλετε στο λαιμό είτε να το αφήσετε κάτω. Πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός και να κάνετε ένα πολύ ωραίο σύνολο και εδώ με το λευκό και το γαλάζιο. Συνεχίζουμε με πρασινάκι, από τα ελάχιστα τελευταία παντελόνια έτσι που έχω, πλέον υπάρχει μόνο σε αυτό το πράσινο και σε μόβ. Τελειώσαν όλα τα υπόλοιπα, οπότε έχει μείνει αυτό το πράσινο το πάρα πολύ έτσι έντονο και εντυπωσιακό ανοιξιάτικο. Από πάνω μπορείτε λίγο να βάλετε κάτι πιο ήρεμο για να μην είναι έντονο το παντελόνι, έντονο και το επάνω. Να βάλετε μια ωραία πουκαμίσα αέρινη με τα στρασουλάκια της, από τις πολύ ωραίες πουκαμίσες, με χρυσό κολλιέ υπέροχο. Το παντελόνι αυτό είναι μπάγκι, 1,20 μέση, 1,30 περιφέρεια με άνεση. Και το πουκαμισάκι είναι 1,20 στο στήθος και αυτό πάρα πολύ ωραίο, για να κάνετε έτσι έναν ωραίο συνδυασμό. Και για τα κορίτσια μου που είναι του plus size, σας έχω παντελόνι ελαστικό υπέροχο σε ροζ, για να σας δείξω και λίγο τα υπόλοιπα χρώματα, ροζάκι, συνδυασμένο με καρό πουκάμισο και εδώ φαρδιά και άνετη γραμμή, σούπερ άνετο και μακρύ με το υπέροχο εδώ, την υπέροχη δαντέλα. Σας έχω βάλει και το ροζάριο αυτό εδώ σε ματζέντα και κάντε μου έναν πολύ ωραίο συνδυασμό και σε πιο μεγάλο νούμερο που μας αρέσει πάρα πολύ. Τα μπλουζάκια αυτά εδώ ξαναήρθανε σε λιλά, σε πράσινο και σε κιτρινάκι, πάρα πολύ άνετα. Εδώ αυτά τα μπλουζάκια καλύπτουν μέχρι και large θα έλεγα, δεν είναι για παραπάνω, είναι έτσι ελαστικό μακουδάκι, μέχρι 100-110 στήθος καλύπτουμε άνετα. Και να σας δείξω και την πουκαμίσα αυτή εδώ, την αέρινη, την animal print που ήρθε ξανά. Ένα κομμάτι και εδώ, δεν έχω άλλο, είναι ένα κομμάτι, ένα βρήκα, ένα έφερα, με τις jean λεπτομέρειες. Στα 29 ευρώ η πουκαμίσα αυτή. Αυτά νομίζω ήθελα έτσι να σας δείξω, ένα πιο γρήγορο βιντεάκι, αλλά σας έδειξα αρκετά πράγματα. Ελπίζω να σας άρεσαν. Ό,τι θέλετε μου στέλνετε μήνυμα, με παίρνετε τηλέφωνο. Καλή συνέχεια εύχομαι. Φιλιά πολλά. Γεια σας.